Λοιπόν, θα σας δείξω και τα ονόματα από τα γατιά μου σήμερα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το γατί, αυτό, είναι ο Γλυκούλης. Γλυκούλη! Γλυκούλη! Ό,τι να είναι. Αυτό εδώ πέρα είναι το Γκρινιαράκι. Τον έχω ονομάσει Γκρινιαράκι γιατί η μάνα του είναι το ίδιο χρώμα και την έχω ονομάσει Γκρινιάρα επειδή νιαουρίζει, γκρινιάζει για να νιαουρίσει. Ναι, φανταστικά. Αυτό εδώ πέρα, το γατί εδώ πέρα στην άκρη, δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά. Είναι το Γλυκάκι, επειδή άμα δείτε το πρόσωπό του, να βλέπετε, μοιάζει σαν λυκάκι. Γι' αυτό το έχω ονομάσει Γλυκάκι. Και αυτό εδώ πέρα το γατί, αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο, είναι η Μπάλα. Γιατί την έχω ονομάσει Μπάλα, γιατί όταν ήταν μικρή, έμοιαζε σαν μπάλα, τόσο μικρή που ήταν. Να και το λυκάκι εδώ πέρα. Ναι. Και δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, αλλά εκείνο εκεί το γατάκι, θα βγω έξω για να σας το δείξω. Αυτό εδώ πέρα το γατί, καλά μη σχολιάζετε, τώρα όλα τα γατιά γκρινιάζουν επειδή βγήκα έξω. Αυτό το γατάκι εδώ πέρα που έχω κυκλωμένο είναι ο Ξανθούλης, είναι το πιο ήσυχο γατάκι, θέλει όλη την ώρα αγκαλίτσες και είναι το αγαπημένο μου γατάκι. Ο Ξανθός, ο Ξανθούλης μας, ο καλός ο Ξανθούλης. Και όλα τα γατάκια είναι τα καλύτερα. Τα αγαπώ πάρα πολύ όλα τα γατάκια μου. Και τι να πω. Νιωρίζουν περίεργα, αλήθεια είναι, αλλά οκ. Έχω κι άλλα, αλλά δεν είναι εδώ πέρα αυτή τη στιγμή. Αν έρθουν θα σας τα δείξω και αυτά. Έχω πάρα πολλά γατιά πάντως. Bye!